Δεν πρόλαβα να βγάλω βίντεο να δείτε πόσο γρήγορα βγήκε από το θαλάμι και άρπαξε το καβουράκι. Φροντίζω να το αρπάξει πιο ψηλά από το έδαφος για να μην μπορεί να πιαστεί και έτσι είναι πιο εύκολο να βγει. Είναι περίπου 5 μέτρα το βάθος, αλλά επειδή δεν θέλω να βουτάω, τα βγάζω με αυτόν τον τρόπο. Αν σου αρέσουν τα βίντεο αυτά, θα με βοηθούσε ένα like και ένα subscribe. Ευχαριστώ! Δεν έχει πιαστεί από τα αγκίστρια, έχει αγκαλέσει απλά το καβουράκι. Το πλησιάζω αλλά δεν το φτάνω, θέλει λίγο πιο κοντά ακόμα. Το ακουμπάω και μου επιτίθεται, προσπαθεί να με διώξει. Εν τέλει του παίρνει απόφαση να φύγει.